κάτι δεν σου πάει καλά, οι ελπίδες σου πετούν μακριά. Νιώθεις πως θα φτάσεις στα ωρία της τρέλας. Αν ακόμα πέσεις χαμηλά, κι αν τα έχεις χάσει όλα πια, φτιάξε τη ζωή σου, κανένα μη φοβάσαι. Άλλαξε επιτέλους όνειρα, κάπου τώρα τι σου λέει καρδιά. Κάνε μια αρχή, μια καινούρια αρχή. Ώρα να αλλάξεις με ήλιο η βροχή. Να αγαπάς τώρα. Ώρα να αρχίσεις καινούρια ζωή. Να αγαπάς τώρα. Μα αγάπη μου, γιατί δεν τρως κάτι? Όχι, κάθε φορά που σκέφτομαι τι συνέβη στη Μαρίζα μου γυρίζει το στομάχι. Τόση δουλειά για το τίποτα. Μα όσοι τη γνωρίζουν πραγματικά θα συνεχίσουν να την εμπιστεύονται όπως πριν. Μην είσαι αφελής, Μάρκο. Ο Πάμπλο κατάφερε να πιστέψουν όλοι πως ήταν ψέματα. Η Μαρίζα έχασε. Α, Αγγιλά. Γλωρία. Ξέχασα να βάλω αυτό το γράμμα στο ντουλαπάκι σου. Είδα ότι τα γραμματόσημα έχουν τη φωτογραφία της βασίλισσας Ελισάβετ. Κοίτα, έχεις κάποιον συγγενή στην Αγγλία? Όχι, όχι. Δεν νομίζω, όχι. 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 Μην κοιτάς τον πισινό της Γλώρια, τελευταία φορά, εντάξει. Μην γελάς. Άντε, άνοιξε το. Όχι, όχι. Δεν έχει αποστολή, δεν έχει τίποτα. Και αν είναι από τη μαμά μου και με ψάχνει, τι θα κάνω? Τόσο το καλύτερο, ποιο είναι το πρόβλημα? Έλα τώρα, όχι, άνοιξε δεν το. θέλω. Ορίστε, θα σας περιμένω στο πάρτι του Παύλο Μπασταμέντε, εντάξει? Το κλείσιμο της καμπάνιας του, δωρεάν ποτό, φαγητό, τα πάντα. Αλλά θα πρέπει να τον ψηφίσετε, μην τον απογοητεύσετε. Πάρε αυτό, ο Παύλο θα σε περιμένει. Το γουρούνι το ξέρει αυτό? Ναι, το ξέρει και το ενέκρινε, μην ανησυχείς. Ορίστε, κορίτσια, θα σας περιμένω όλες. Θα περιμένω και εσένα, συντρόφισσα. Περίμενε, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Δεν ξέρω αν θα είμαι ελεύθερος απόψε. Κοίτα. Ναι, πολύ αστείο. Είναι αλήθεια ότι βγαίνεις με εκείνη τη γελία? Σε ενδιαφέρει, έτσι? Ναι, σε ενδιαφέρει. Όχι, δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή είναι αλήθεια αυτό? Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω πού το βρίσκεις τόσο θράσος. Γιατί βγαίνεις μαζί της για να της αλλάζεις πάνες? Εγώ νομίζω πως ζηλεύεις λιγάκι. Είναι ολοφάνερο πως με σκέφτεσαι ακόμα. Όχι, δεν σκέφτομαι εσένα. Αλλά σίγουρα σκέφτομαι πόσο ηλίθια ήμουν εγώ που έβγαινα μαζί σου. Αλήθεια? Να βοηθήσω, μωρό μου? Ναι, βέβαια, γλυκά. Τι είναι, πάλι με κρυφακούς? Περίμενε. Δεν ήθελα να ακούσω τίποτα, αλλά φώναζες. Και γιατί δεν χαλαρώνεις λίγο να μου πεις τι τρέχει με σένα και τον Γκίντο? Τι σε ενδιαφέρει? Παράτα μας. Περίμενε. Ρόκο, περίμενε. Άκουσε με λίγο. Θέλω να σου μιλήσω. Όχι, δεν σου γράφω άλλο λόγο. Όχι, δεν σου γράφω. Όχι. Ήθελα να σε ευχαριστήσω. Τι, θέλεις να με ευχαριστήσεις για κάτι που ήταν τόσο χάλια? Όχι, δεν ήθελα να πω αυτό. Αν και είναι παράξενο. Άκου, δεν φταίω εγώ αν ο κόσμος δεν είναι ακόμα έτοιμος να ακούσει το μήνυμά μου. Εξάλλου δεν το διάλεξα εγώ να γεννηθώ πρωτοπόρος. Κατάλαβες? Ναι, βέβαια. Ζήτησα από τους δικούς μου να λύσουν αυτό το πρόβλημα μόνοι τους. Αλλά αυτό πια ξεπερνάει κάθε προσδοκία μου. Λύσατε το θέμα ολόκληρης της καμπάνιας χωρίς εμένα. Ναι, εξάλλου μόλις έλαβα τις φωτογραφίες. Όχι, δεν τις έχω δει. Όχι. Ωραία, τις στείλατε όλες, μπράβο. Ευχαριστώ. For whatever reason, I feel like I've been wanting you all my life. You don't understand. I'm so glad we're at the same place at the same time. It's over now. I spotted you dancing. You mean... Καλά μου παιδιά.
Φτιάξατε το πρόγραμμα που σας ζήτησα. Ναι. Ορίστε. Εδώ είναι. Κυρία Χίλντα, μπορώ να πω κάτι στους μαθητές μου? Ναι, μίλα, Σπύριτο. Ήδη πήρα τη μηχανή μου πίσω και σύντομα θα σας φέρω τα λεφτά. Ωραία. Και τι θα κάνεις τώρα, θα μας δωροδοκίσεις όλους για να ψηφίσουμε? Δεν με νοιάζει τι πιστεύεις εσύ. Εγώ δεν είχα τίποτα να κάνω. Εδώ δεν μπορεί να χειριστεί μια μικρή λοταρία. Πόσο μάλλον αύριο ένα συμβούλιο. Τουλάχιστον δείξε λίγο σεβασμό. Ωραία, πετάχτηκε τώρα και ο Φαφλάτα. Ναι, μιλάω. Ηρέμησε. Καλά τώρα. Βρίσκεστε σε τάξη, παιδιά. Όχι μέσα σε γήπεδο. Ναι, αυτό που συνέβη ήταν σοβαρό και θέλουμε οι υπεύθυνοι να αντιμετωπίσουν τις συνέπειες. Δεν είμαι υπεύθυνη εγώ. Ναι, αλλά η Πιλάρ δεν είναι. Πού είναι η κόρη του Ντουνόφ? Σιωπή. Αφήστε τη Δεσποινίδα Ντουνόφ να μιλήσει. Πού είναι η Δεσποινίδα Ντουνόφ? Θα είναι με τον μπαμπάκα της. Η Μαρίζα και η Πιλάρ είναι ίδιες. Δεν φτάνει μόνο να δώσουν πίσω τα χρήματα. Και τι άλλο θέλεις? Εσύ τη δουλειά σου, χωριάτη. Μαρίζα, η πολιτική σου καριέρα τελείωσε. Και μόνο ένα πράγμα μπορεί να σε σώσει. Ποιο? Να κάνεις κάτι να αποβληθεί η Πιλάρ. Τι? Δεν είναι τόσο δύσκολο να το καταλάβεις, Κλόντια. Η Πιλάρ δεν πρέπει να πάει στο σχολείο για λίγες μέρες. Εντάξει, αλλά δεν συμφωνώ. Τουλάχιστον μέχρι να ξεχαστεί αυτή η ιστορία με τη λοταρία. Μέχρι να ξεθυμάνει. Μα πώς μπορείς να κρύβεσαι έτσι από κάτι τόσο ντροπιαστικό? Όχι. Δεν προσπαθώ να κρυφτώ, αλλά να προστατέψω το όνομά μας. Όχι, αγάπη μου. Την κόρη σου πρέπει να προστατεύσεις από τις πράξεις της. Μα όλα αυτά είναι κοριτσίστικες φάρσες, παιδιάστικα πράγματα. Για μένα είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά. Αυτό που έκανε η Πιλάρ ήταν πολύ σοβαρό, Μαρσέλ. Με ψάχνατε? Ναι. Τι συμβαίνει? Θα σου δώσω ένα καλό μάθημα. Η μητέρα σου θέλει να σου μιλήσει. Πιλάρ, δεν μπόρεσα να κλείσω μάτι χθες βράδυ. Σκεφτόμουν αυτό που έκανες. Σταμάτα πια, μαμά, τελείωσε. Όχι, και ακόμη δεν έχω αρχίσει καν, εντάξει. Πρέπει να επανορθώσεις. Έκανες κακό σε πολλούς ανθρώπους. Μαμά, την έδωσα πίσω τη μηχανή, τι άλλο να κάνω? Θέλω να παραδεχτείς πως έκανες λάθος. Εντάξει, το παραδέχομαι, έκανα λάθος. Συγγνώμη, σου φτάνει? Όχι. Θα ζητήσεις συγγνώμη δημοσίως και μετά θα πάω στο σχολείο. Όχι, μαμά, ποτέ δεν θα γελιοποιηθώ μπροστά σε όλους αυτούς τους ηλίθιους. Κάνεις λάθος, μικρή μου. Δεν πρόκειται για γελιοποίηση. Πρόκειται για αξιοπρέπεια και θα το κάνεις. Με άκουσες? Παπά, πες της, δεν μπορεί να με αναγκάσει. Αγάπη μου, το διάβασα. Όχι, δεν είναι από τη μαμά σου. Αλλά είναι για κάτι καλό. Θες να του ρίξεις μια ματιά? Με συγχωρείτε. Αρέγη. Έλα μαζί μου στο γραφείο του διευθυντή. Γιατί? Η αδελφή σου είχε ένα ατύχημα. Πού είναι η αδελφή μου? Σε περιμένει στο γραφείο. Δολόρες. Ηρέμησε, Αρέγη, ηρέμησε. Δεν φαίνεται και πολύ σοβαρό, αλλά παραπονιόταν για δυνατούς πόνους στο χέρι της και της το έδεσαν στο αναρωτήριο. Σίγουρα δεν έχει σπάσει κάτι? Όχι. Δεν ήταν άσχημο πέσιμο. Πέσιμο, και πώς έπεσε? Θα στο εξηγήσει η αδερφή σου. Να, είχαμε ελεύθερο χρόνο και σκαρφάλωσα σε ένα δέντρο. Αυτό κάνω συνήθως όταν είμαι στεναχωρημένη, Λάουρα. Δολόρες, γιατί ανέβηκες στο δέντρο? Γιατί η Αυγουστίνα με είχε πρίξει και δεν μπορούσα να την υποφέρω άλλο. Εντάξει, αλλά μην της δίνεις σημασία, γνώρισε. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Πες μου τώρα, μίλησες με τον Φρανσίσκο? Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω όταν ήρθα στην τάξη. Ναι, προσπάθησα, αλλά δεν μπόρεσα να τον πείσω. Λυπάμαι πολύ. Δεν πειράζει, μην ανησυχείς. Εμένα όλα μου πάνε στραβά. Το συνήθισα, είμαι το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Πρώτα στο σπίτι και μετά εδώ. Όχι, δεν είναι αλήθεια αυτό. Ναι, είναι. Ξέρω γιατί με ενοχλούν τόσο αυτά που λέει η Αυγουστίνα, γιατί είναι αλήθεια. Μα του Λόρε, σε παρακαλώ, άκουσέ Λόρα, με. Φύγε, σε παρακαλώ. Θέλω να μείνω μόνη μου. Εντάξει, αλλά μην κουνάς το χέρι σου, να κάνεις ό,τι σου είπα στο αναρωτήριο. Γιατί? Γιατί πρέπει να γίνεις καλά μέχρι το Σάββατο. Δεν θέλεις να βγεις έξω με τον Φρανσίσκο? Μα αφού είπες ότι δεν γίνεται αυτό. Ναι, αλλά θα τον πείσω, στο υπόσχομαι. Εντάξει? Λόρα, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, είσαι η καλύτερη αδερφούλα. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσένα. Γλώρια, με έψαχνες? Ναι, σε θέλει η μητέρα σου στο τηλέφωνο. Έλα, μαμά, τι θέλεις? Μίλησα με τον ιδιοκτήτη του διαμερίσματος. Του είπες ότι θα μείνω, σωστά? Όχι, αυτό είναι αδύνατον, αγάπη μου. Γιατί όχι, μαμά, αφού μου είπες ότι θα μπορούσα να μείνω? Ναι, αγάπη μου, αλλά ο ιδιοκτήτης μου έκανε μια προσφορά που δεν μπορούσα να αρνηθώ. Μου είπε ότι θα μου επιστρέψει 3 ενοίκια αν καταφέρω να φύγω από το διαμέρισμα αυτή την εβδομάδα. Και εγώ πού θα πάω? Βίκο, δεν μπορείς να έλθεις μαζί μου. Μα γι' αυτό σε ρωτάω. Εγώ πού θα πηγαίνω τα Σαββατοκύριακα, μωρέ, μαμά? Βίκο,
Μπορείς να πηγαίνεις σε κάποιο φιλικό σπίτι, να μένεις στο σχολείο. Είσαι άνετα εκεί. Έτσι δεν είναι? Καλά, μην ανησυχείς. Θα είμαι καλά οπουδήποτε αρκεί να μην είμαι μαζί σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα τι θα γίνει με σένα, θα σταματήσεις επιτέλους να με παρακολουθείς? Όχι, περίμενε. Ήρθα να δω τις απουσίες μου και σε βρήκα εδώ. Ναι, βέβαια. Εξάλλου, μπορώ να κάνω πως δεν είδα τίποτα. Δεν άκουσα τίποτα. Όπου δεν με παρατάς, λέω εγώ. Περίμενε. Δεν αξίζει να είσαι έτσι για κανένα αγόρι. Μα δεν καταλαβαίνεις. Δεν είμαι έτσι για κάποιο αγόρι. Το πιάσες? Πάντων, αφού το λες εσύ, πάντως θα έπρεπε να βρεις έναν τρόπο να εξωτερικεύεις το θυμό σου, να μην χαλιέσαι. Εσύ που ξέρεις τόσα, τι κάνει μια ιδιοφυΐα για να νιώσει καλύτερα, Δεν ξέρω τι κάνουν οι ιδιοφυΐες, ιδέα δεν έχω. Αλλά οι καλλιτέχνες προσπαθούν να μετατρέψουν αυτό που νιώθουν σε τέχνη. Δεν είμαι καλλιτέχνης. Βλέπεις, εδώ είναι που κάνεις λάθος. Λάθος. Είσαι καλλιτέχνης, αλλά δεν το ξέρεις. Εγώ σ' άκουσα να τραγουδάς. Και τραγουδάς πολύ καλά. Έχεις αυτό το κάτι. Καταλαβαίνεις. Και δεν κάνω λάθος γι' αυτό. Αποκλείεται. Γιατί είσαι τόσο αλαζόνας, μου λες? Όχι. Στην πραγματικότητα δεν είμαι αλαζόνας. Ταλαντούχος είμαι. Δεν σε υποφέρω άλλο, το καταλαβαίνεις, δεν μπορώ! Φτάνουν οι φωτογραφίες, φίλε μου. Μπορώ να μείνω μόνος με την κυρία, παρακαλώ? Ευχαριστώ, πέρασε. Τι συμβαίνει, Δεν μου λες εσύ, γιατί ποζάρεις με τα εσώρουχα της μάρκας μου, Και τι έγινε, δεν σου αρέσουν πάνω μου? Όχι. Απλώς δεν θέλω να το κάνεις. Λυπάμαι, αλλά έχω ήδη υπογράψει συμβόλαιο. Λοιπόν, μην ανησυχείς, το συμβόλαιο τερματίζεται τώρα. Μα τι γρήγορα που το τακτοποιείς τα πράγματα, Ναι, εσύ. πολύ Άλλωστε γρήγορα. είναι προφανές, δεν πρόκειται για τη δική σου τσέπη. Για τα λεφτά μιλάς. Θα σου δώσω αποζημίωση, θα υπογράψουμε μια επιταγή και τελειώσαμε. Κράτα τα λεφτά σου. Και ξέρεις κάτι, αν θέλεις να μιλήσεις για λεφτά θα πρέπει να τα πεις με το μάνατζέρ μου. Μάλιστα. Κοίτα να δεις. Και ποιος είναι ο μάνατζέρ σου? Ο Αντρέ Μπάσκετ. Σου θυμίζει κάτι το όνομα? Κορίτσια, έδωσα πίσω τα λεφτά, έτσι. Και τίποτα. Πρέπει να κάνουμε κάτι δυνατό για να μπούμε και πάλι στο παιχνίδι. Μην περιμένετε από μένα. Έχω πρόβλημα με τον Μάρκο και δεν μπορώ να σκεφτώ καθόλου. Όχι, ούτε κι εγώ. Θέλω κάτι να κάνω και... Και τι έχεις να κάνεις και δεν θέλεις να... Τίποτα, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ. Κοίταξέ τη. Από τώρα έχει το ύφος του χαμένου. Το ξέρει πως θα νικήσεις εσύ. Βέβαια. Βέβαια, ο Παύλο είναι γεννημένος νικητής. Φυσικά. Γεια σας, παιδιά, τι θα παραγγείλετε σήμερα? Μπύρα για όλους και για αυτόν εδώ. Ναι, μπύρα. Αχ, όχι, λυπάμαι που σας το λέω, αλλά δεν σερβίρουμε αλκοόλ. Δεν πειράζει, σήμερα θα πιούμε όσο θέλει η ψυχή μας. Τα φρόντισες όλα. Αν τα φρόντισα θα έχουμε μπύρα και για να λουστούμε. Μαρίζα, μπορούμε να σου μιλήσουμε? Μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Είμαστε εδώ για να σου μιλήσουμε εκ μέρους όλων των μελών της παράταξης. Όλων, ποιον δηλαδή? Των τριών μας, γιατί θέλουμε να μάθουμε τι θα κάνεις με την Πιλάρ. Τίποτα. Γιατί? Γιατί αν αποβληθεί όλοι θα σε ψηφίσουν, αγαπητή μου. Άσε που θα έκανες και κάτι καλό για το σχολείο, γιατί η Πιλάρ είναι καρφή. Για περίμενε. Αν κατάλαβα καλά, μου ζητάτε να προδώσω την Πιλάρ με αντάλλαγμα της ψήφου σας. Ναι, αυτό. όχι, δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Περίμενε, τι εννοείς? Δεν με ενδιαφέρει αν θα με υποστηρίξετε. Ο καθένας φοράει και από μια μάσκα σε αυτό το σχολείο και κανείς δεν τα βάζει με την Πιλάρ. Αυτό είναι δείγμα γνωμοσύνης. Έχεις δίκιο. Γιατί χάρη σε εσάς κατάλαβα ότι δεν με ενδιαφέρει να αντιπροσωπεύω ένα μάτσο ηλίθιος όπως εσείς. Έχετε ήδη άξιο αντιπρόσωπο. Μαρίζα, χαλάρωσε. Αν δεν μπορείς να αντέξεις την αποτυχία, μην ξεσπάς πάνω μου. Δεν σου φταίω εγώ. Εγώ δεν είχα καμία σχέση με την ψευτολοταρία σου. Αυτό είναι ψέμα. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από όλους για όσα έκανα. Και θέλω να ξεκαθαρίσω σε όλους ότι η Μαρίζα δεν είχε καμία σχέση. Στην πραγματικότητα κάποιος άλλος με βοήθησε. Γιάκο εδώ, δεν την κάνεις λίγο για δρόμο? Φοβάσαι μην τα ξεφουρνίζω όλα. Όχι, δεν φοβάμαι εγώ. Σκάσε λοιπόν και άφησέ την να μιλήσει. Ο Παύλο με είδε να καίω τους ψεύτικους λαχνούς. Το ίδιο είπε και εκείνη. Αυτό που δεν είπε όμως είναι ότι μου ζήτησε να του κάνω κάποιες χάρες με αντάλλαγμα τη σιωπή του. Μια από αυτές ήταν να γίνω μέλος της παράταξής του. Αυτό που έκανα εγώ δεν συγκρίνεται με το δικό σου, δεν υπάρχει σύγκριση. Γιατί εσύ δεν έχεις ανάγκη να πλαστογραφίσεις λαχνούς για να πάρεις μηχανή. Μπορείς να την αγοράσεις. Όμως τους ξεγέλασες κι εσύ όλους, όπως έκανα κι εγώ. Έλα, Πιλάρ, έλα, άστο να... Παύλο, πρέπει να κάνεις κάτι. Αυτό το κορίτσι σε καταστρέφει. Όλοι πηγαίνουν με τη Μαρίζα. Καταλαβαίνεις τι σου λέω, Μάρ? Όχι, και όχι μόνο δεν καταλαβαίνω, αλλά πιστεύω ότι όλα αυτά τα ταξίδια που έχεις κάνει σε έχουν πειράξει το μυαλό. Μόλις επέστρεψες και τώρα θέλεις να αλλάξεις το image που είχες όλη σου τη ζωή για ένα κορίτσι που μοιάζει με τη μάνα σου. Στάσου. Πιωμένος Στάσου, είσαι. Μάρ. Δεν της μοιάζει απλώς. Είναι ολόιδιες. Σαν να ήταν μέλος της οικογένειάς μου. Είναι πολύ παράξενο αυτό. Είναι παράξενο. Μπορεί να είναι η κόρη κάποιου μακρινού συγγενή σου, κάποια εξαδέλφη. Όχι. Κανείς δεν έχει αυτό το επώνυμο στην οικογένειά μου.
Είναι τόσο περίεργο, σαν να πρόκειται για κάποιο μήνυμα. Καταλαβαίνεις. Το ξέρω, μπορεί να ακούγεται τρελό, αλλά κάτι μέσα μου λέει ότι είναι ένα σημάδι και ότι πρέπει να το ακολουθήσω. Καλά. Εντάξει, έχω να περιποιηθώ κάποιους άλλους. Οπότε, όσο θα περιμένεις, έχεις χρόνο να το σκεφτείς. Βλέπω ότι έχεις κάνει λεφτά, φιλαράκο. Έχεις ματσωθεί για τα καλά, έτσι. Κοίτα τι κορίτσια έχασες όσο έλειπες. Αυτή είναι η Ρέι, την ξέρεις, Είναι εδώ. Γύρισε πριν από πολύ καιρό. Την ήξερες καλά εσύ, Κοιμήθηκα μαζί της μια φορά. Πριν 16 χρόνια περίπου. Θα μου λείψεις πολύ, παππού. Ευχαριστώ. Συγγνώμη. Ποιος είσαι? Ο Μάρτιν. Εσύ? Δεν έχει σημασία το όνομά μου. Όπως θέλεις, όμως πες μου τουλάχιστον γιατί κλαις. Γιατί νομίζεις ότι μπορεί να κλαίει μια γυναίκα? Για έναν άντρα. Για κάποιον που μου ράγισε την καρδιά και με έκανε να καταλάβω ότι γεννήθηκα για να ζήσω μόνη. Γι' αυτό έψαχνα να βρω αυτό το βουνό. Για να πεθάνω εδώ. Καταλαβαίνεις, δεν ήθελα να αυτοκτονήσω στη θάλασσα. Πρώτον, γιατί αυτό το έχει κάνει ήδη κάποια άλλη. Και δεύτερον, δεν μου αρέσει και πολύ η θάλασσα της Αργεντινής. Είναι τόσο κρύα. Θα ήταν πολύ διαφορετικά αν βρισκόμουν στα νερά της αγαπημένης μου Καραϊβικής. Και μη μου χαμογελάς έτσι. Είμαι αποφασισμένη. Θα αυτοκτονήσω. Θα σκοτωθώ. Στο λέω να το ξέρεις. Όχι, μην ανησυχείς. Δεν μου πέφτει λόγος τι θα κάνεις εσύ, αλλά... Να, θα ήθελα να μου κάνεις μια χάρη πριν αφήσεις αυτόν εδώ τον κόσμο. Ναι, σ' ακούω. Ήρθα εδώ για να σκορπίσω τις τάχτες του παππού μου. Αν με συντροφεύσεις στο θρήνο μου, σου υπόσχομαι ότι μετά θα σε πάω από το χέρι στον κοντινότερο βράχο. Να σε συντροφέψω? Ναι, αυτό ήθελε ο παππούς μου. Έτσι είμαστε εμείς. Θα με συντροφεύσεις? Κοίτα, εκεί είναι η Αφροδίτη. Είναι η αγαπημένη μου. Ναι, λένε πως περίμενε τον αγαπημένο της να γυρίσει από τον πόλεμο. Και γύρισε τελικά? Όχι, γι' αυτό και σκαρφάλωσε ψηλά στον ουρανό για να του φωτίζει το δρόμο του γυρισμού. Δεν είναι παράξενο. Κάθε αστέρι έχει τη δική του ιστορία. Ξέρεις κάτι? Εγώ νομίζω ότι αυτός εδώ ο δρόμος με οδήγησε σε σένα. Όλη μου τη ζωή σε περίμενα. Και ποτέ μου δεν κατάλαβα. Η ζωή μπορεί να αλλάξει μέσα σε μια στιγμή. Και εγώ δεν σκέφτομαι πια το θάνατο. Λοιπόν, ας γιορτάσουμε τη ζωή. Τι έγινε, τι συμβαίνει? Τι έπαθες? Έχω μια κόρη. Έχω μια κόρη, ο Μάριο. Πώς είμαι, εντάξει? Ναι, αλλά γιατί βάλαμε τόσο make-up? Γιατί? Γιατί μετά από όσα μάθαμε για τον Παύλο, κανείς δεν θα έπρεπε να πάει. Για κοιτάξτε. Σας αρέσει? Δεν είναι τέλειο? Ναι, είναι τέλειο, αλλά μοιάζει σαν να πήγε σε κηδεία, Φέλη. Είναι γεγονός ότι το μαύρο σε κάνει να δείχνεις πιο αδύνατη. Πιο αδύνατη θα έδειχνες αν έκοβες τα γλυκά. Φέλη, για έλα εδώ. Θέλω να σου πω κάτι. Κάτι που έκανες και με σόκαρε. Γιατί υποστήριξες τη Φερνάντα στο θέμα της Πιλάρ? Γιατί την Πιλάρ δεν την πάω με τίποτα. Γι' αυτό ήθελες να αποβληθεί? Φέλη, νομίζω ότι κάνεις λάθος. Εγώ αυτό πιστεύω. Αυτό είναι απέσιο. Ναι. Αν δεν είσαι καλά εξαιτίας του Μανουέλ, μην ξεσπάς. Η ιστορία με μου. τον Μανουέλ δεν έχει καμία σχέση. Φέρθηκε σαν ηλίθεια, το ξέρεις? Ακολουθείς τις απόψεις της Μαρίζας? Δεν ακολουθώ τις απόψεις κανενός. Δυστυχώς αυτή τη φορά η Μαρίζα έχει δίκιο. Αν έχεις προβλήματα με την Πιλάρ, μίλησέ της. Πρέπει να τα βρείτε μεταξύ σας. Εσένα τι σε ενοχλεί? Τι με ενοχλεί? Τίποτα δεν με ενοχλεί. Απλώς φέρεσαι σαν χαζή. Όπως και η Φερνάντα. Δεν θα φύγεις, δεν θα πας πουθενά.
Αν είμαι τόσο χαζή όπως η Φερνάντα και εσύ είσαι τόσο έξυπνη, θα φύγω εγώ και δεν θα είμαι ποτέ ξανά φίλη. Μη μαλώνετε. Δεν ακούτε τους εαυτούς σας. Θα αγωνίστε για την Πιλάρ. Είναι πια τόσο σημαντική. Δεν μπορεί να μαλώνετε για αυτές τις αχλαμάρες. Εγώ θα αλλάξω κάτω. Αισθάνεσαι καλύτερα τώρα? Ναι, ευχαριστώ. Αλλά δεν μπορώ να το πιστέψω. Πάντα έκανα ό,τι ήθελα στη ζωή μου. Και μόνο ένα πράγμα μου έλειπε. Ένα παιδί. Και η Μαρίζα είναι κόρη μου. Δηλαδή, μου λες ότι η σχέση σου με τη Ρέι ήταν πολύ σημαντική. Ναι. Αν και κράτησε μονάχα μία μέρα. Αλλά ήταν ό,τι πιο σημαντικό μου συνέβη ποτέ. Για στάσου, περίμενε. Δεν μπορεί να πιστεύεις πως την άφησες έγκυο έτσι γρήγορα μέσα σε μια μέρα. Δεν μπορείς να είσαι απόλυτα σίγουρος. Πρέπει να τσεκάρεις το DNA πρώτα. Δεν χρειάζεται να γίνουν αναλύσεις, Ομάρ. Είμαι σίγουρος πως είναι κόρη μου και θέλω να βρίσκομαι κοντά της. Εμπρός. Μεταμόρφωσέ με σε Οκτάβιο Ανδράδε. Δεν είσαι δάσκαλος, Και αυτό που πας να κάνεις είναι παράνομο. Θα μπλέξεις και το ξέρεις. Δεν με νοιάζει. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να βρεθώ κοντά στην κόρη μου. Ό,τι πεις. Καλή τύχη. Ποιος είναι? Η Λάουρα. Θέλω να μιλήσω με τον Φρανσίσκο. Γρήγορα, μην έρθει ο Μπλας. Ορίστε. Σαν στο σπίτι σου, τα αγόρια μόλις έφευγαν, έτσι δεν είναι, παιδιά? Εντάξει, μισό λεπτό θα κάνουμε και δρόμο φύγαμε, εντάξει. Ωραία. Στο πρώτο σιωτάρι. Έλα, εντάξει, θα περιμένω, γεια. Καλή τύχη. Όχι, μην ανησυχείς, δεν το είδα. Φρανσίσκο, εγώ ήρθα εδώ γιατί δέχομαι την πρότασή σου. Δηλαδή? Μη μου κάνεις το χάζο. Μου είπες ότι θα δεχόσουν να γίνεις το αγόρι της Ντολόρες, αν και εγώ συμφωνούσα να περάσω το Σαββατοκύριακο μαζί σου. Γι' αυτό ήρθα. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Έλα, Ροξάνα, ο μπαμπάς μου. Όχι, δεν είναι εδώ ο πατέρας σου. Όχι, δεν ξέρω τι ώρα θα γυρίσει. Καλά, μπορείς να του πεις να μου τηλεφωνήσεις στο καρτοτηλέφωνο στο σχολείο? Καλά. Ποιος ήταν? Λάθος νούμερο. Ώρα για φαγητό. Κοίταξε, Παύλο, στην πολιτική είναι πιο σημαντικά αυτά που λες παρά αυτά που κάνεις. Κυρίως μετράνε αυτά που λες και ο τρόπος που τα λες. Δεν χρειάζεται βέβαια να σου πω ότι όταν τα βρίσκεις κούρα βρίσκεις τρόπο να κάνεις μια συμμαχία με τον εχθρό. Να συμμαχίσω με το Πιλάς? Όχι με το Πιλάς. Με τον υποψήφιό του, όχι με όλο το κόμμα. Είναι πιο σημαντικός ο υποψήφιος. Μπορεί να είναι τη μία μέρα εδώ και την άλλη μέρα αλλού. Έτσι είναι τα πράγματα στην πολιτική. Πρέπει να δώσεις κάτι στους ψηφοφόρους, ακόμα και πριν τις εκλογές. Κάτι που τους έχεις υποσχεθεί. Ναι, αλλά πώς θα το κάνω? Εύκολο είναι. Σκέψου κάτι. Για παράδειγμα, σήμερα στο πάρτι, πες τους πως από εδώ και μπρος τα διαλύματα θα είναι μεγαλύτερα. Καλό αυτό. Αυτό θα είναι τέλειο. Περιμένετε. Ξέρω που θα έβρεσε κάτι τέτοιο. Δεν θα μπορέσω να το κάνω γιατί θα με πούνε ψεύτη μετά. Όχι, και ψεύτη. Απλώς πες το εσύ και εγώ θα δω τι μπορώ να κάνω. Χαίρομαι πολύ που ζητάς τις συμβουλές μου. Γίνεσαι ο γιος που πάντα ονειρευόμουν. Καλή τύχη, παιδιά. Γεια σας. Ευχαριστώ, μπαμπά. Βλέπεις, είχα δίκιο όταν σου έλεγα να του τηλεφωνήσεις. Ο μπαμπάς σου είναι φαινόμενο. Έδωσες τις φωτογραφίες μου. Τις έδωσε? Όχι. Θα σε σκοτώσω. Όχι, δεν έχω δει ξανά τόσο όμορφες φωτογραφίες όπως αυτές που μου έδωσε η Μαρίζα. Αληθινά έργα τέχνης, θα τολμούσα να πω. Είναι τόσο... Και ο Γκάτσι τι είπε? Ο Γκάτσι, ότι θέλει να σε γνωρίσει, βέβαια, για φαντάσου. Μα πότε? Είναι πολύ απασχολημένος τώρα, αλλά είπε ότι θα σου τηλεφωνήσει μόλις έχει κάποιο κενό, παιδί μου. Τέλεια! Σε ευχαριστώ πολύ. Σήμερα είναι η καλύτερη ημέρα της ζωής μου. Ωραία, να το θυμάσαι αυτό. Όταν γραφτεί η βιογραφία μου, αυτή η στιγμή θα αναφέρεται οπωσδήποτε. Όταν γραφτεί η βιογραφία σου, γλυκιά μου, δεν θα με συγχαρείς για τη γρηγοράδα του μυαλού. Ναι, καλά, σε σύγκριση με το Σόλ είσαι πολύ γρήγορη. Και τώρα πώς θα τα καταφέρεις να τις δει ο Γκάτσι? Αγάπη μου, με ένα μόνο τηλεφώνημα. Λοιπόν, τώρα πρέπει να φύγω. Πρέπει να μάθω τι είπε ο Ανδρέας τον Κολούτσι. Ελπίζω να του έσπασε τα δόντια ένα-ένα. Γεια σου, αγάπη μου. Γεια σου, γλυκιά μου.
Και σε ό,τι αφορά στο πάρτι του εχθρού σου, να γίνεις μια κούκλα και να πας. Και να είσαι απόλυτα πεπισμένη για το δίκιο σου. Αν το πιστεύεις εσύ, θα το πιστέψουν και όλοι οι άλλοι. Σ' αγαπώ πολύ, αγάπη μου. Γλυκιά μου, γεια σου. Θα περάσεις καλά. Μπορώ να σε βοηθήσω? Όχι, θέλω να μείνω μόνη. Θέλει. Είναι ολοφάνερο πως είσαι στεναχωρημένη, αλλά εγώ μπορώ να σε βοηθήσω. Μπορώ να φτιαχτώ και χωρίς βοήθεια. Μην είσαι τόσο πεισματάρα. Άκουσέ με. Ξέρω πολλά από μακιγιάζ. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το δικό σου make-up. Έλα, έχε μου εμπιστοσύνη. Το θέμα είναι ότι τίποτα δεν μπορεί να με φτιάξει. Μα κοίτα, κοίτα. Έχεις υπέροχα μάτια. Καλά. Πρισμένα, ξεπρισμένα, τα μάτια σου είναι πολύ ωραία. Λες αλήθεια? Φυσικά. Κοίτα. Άλλο το ότι εγώ δεν σε πηγαίνω με τίποτα. Ότι είσαι όμορφη, είσαι όμορφη. Ακόμα και αν είσαι εχθρός μου. Θα με βοηθήσεις? Αν με δεις στα χάλια που είμαι η φίλη μου, θα με σκοτώσει. Κοίταξε, Φέλη, μπορεί να μην θέλεις να σου δίνω συμβουλές, αλλά η μία δεν μπορεί να σε αναγκάσει να σκέφτεσαι όπως εκείνη. Όχι. Θέλει, έχεις τις δικές σου απόψεις. Σωστά? Ναι. Αν είναι πραγματική σου φίλη, θα πρέπει να συμβιβαστεί με αυτές. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Κανονικά δεν πρέπει να μιλάω, το ξέρω, αλλά... Δεν πειράζει. Αλήθεια, πρέπει να τελειώνουμε γρήγορα. Το πάρτι θα έχει αρχίσει. Αν Μπορείς να βιαστούμε... φτιάξεις? Ναι. Ας ξαναρχίσουμε από την αρχή. Ναι, κάτσε εδώ. Ευχαριστώ. Θα έρθει η Μαρίσα. Αποκλείεται. Πώς είναι δυνατόν να εμφανιστεί στο πάρτι του εχθρού της? Όχι. Προφανώς δεν την ξέρεις τη Μαρίζα. Αν θέλει να έρθει, θα έρθει. Και ποιος νοιάζεται αν θα έρθει? Πάμε για κανένα ποτό, παιδιά, είστε? Πάμε, ναι. Ησυχία, παρακαλώ. Ναι, έλα, μ' ακούτε? Σταματήστε τη μουσική. Γεια σας, καλησπέρα. Θέλω να σας καλωσορίσω όλους στο πάρτι του Φουέρτσα Μοτρίς. Ελπίζω να περάσετε ωραία, παρά την αντιπαλότητα ανάμεσα στα κόμματά μας. Εντάξει, σήμερα θέλω να τα αφήσουμε όλα αυτά πίσω μας και να μπορέσουμε να διασκεδάσουμε σε αυτό το πάρτι. Μπράβο! Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους. Ναι. Μάλλον σχεδόν όλους. Και λέω σχεδόν γιατί αντίπαλος μου από ό,τι βλέπω δεν ήρθε, μάλλον δεν θα μπόρεσε. Δεν πειράζει. Με συγχωρείς, τι έλεγες? Α, τα κατάφερες, μπράβο. Έλεγα λοιπόν πως ήταν κρίμα που δεν είχες έρθει, αλλά αφού ήρθες θέλω να εκμεταλλευτώ αυτή την ευκαιρία για να σου πω ότι ήσουν υπέροχη αντίπαλος. Μιλάω σοβαρά, όχι σοβαρά. Και θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη για κάποια πράγματα που έκανα στη διάρκεια της καμπάνιας μου. Κάποια πράγματα που σίγουρα θα σε ενόχλησαν. Σου ζητάω συγγνώμη. Ορίστε. Ωραία. Και σήμερα θα εκπληρώσω και μία από τις υποσχέσεις μου. Από αύριο, ακούστε το αυτό πολύ καλά γιατί θα τρελαθείτε, από αύριο τα διαλύματα θα διαρκούν διπλάσιο χρόνο. Αυτός είναι ηγετής. Κάτι ακόμα, ησυχία παιδιά. Όταν ο επιτηρητής μας πάει για ύπνο, σας έχω μια έκπληξη που θα σας τρελάνει. Είναι ελαφριά, ξανθιά και μυρωδάτη. Μπύρα για όλους. Σούπερ! Και τώρα ας χορέψουμε και ας χαρούμε το πάρτι. Και για να σας δείξω ότι δεν υπάρχει καμία έχθρα μεταξύ των υποψηφίων, θα ζητήσω από τη Μαρίζα να χορέψει μαζί μου.
πουθενά. Μαμά είναι το αγόρι. Τι έπαθες, Παύλο? Τίποτα. Έλα δώσε να χόρεψε εσύ τη Μαρίζα. Μάρκο, τι κάνεις εδώ? Τίποτα. Μάλιστα. Πάμε στο πάρτι. Θα είναι Όχι, ωραία. δεν θέλω. Τι τρέχει, Μάρκο, δεν αντέχω τέτοια μούτρα. Από τότε που πήρες εκείνο το γράμμα είσαι σαν ζόμπι. Με κοιτάς, έτσι μ' αρέσει. Βέβαια. Να μην σε κοιτάζω και να μην ξέρω τι έχεις. Με σένα τι τρέχει, Λουχάν? Όχι με σένα τι τρέχει. Είναι δυνατόν ένας αγώνας να σε επηρεάζει? Ναι, με επηρεάζει. Να βλέπω τον αδελφό μου νεκρό κάτω στο πάτωμα. Με επηρεάζει. Να ακούω τη μητέρα μου να κλαίει και να λέει πως για όλα αυτά εγώ και να με προσβάλλει. Με επηρεάζει, ναι. Έλα. Κάτσε κάτω. Αγάπη μου. Αν σου φέρνει τόσες αναμνήσεις, να τις αντιμετωπίσεις. Είναι καιρός να θάψεις πια τον αδερφό σου. Πρέπει να καταλάβεις ότι ο αδερφός σου είναι νεκρός, όχι εσύ. Και αν η μητέρα σου δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό, είναι δικό της πρόβλημα. Εσένα σου αρέσουν τα άλογα και οι αγώνες. Σε παρακαλώ, μην εγκαταλείπεις τα όνειρά σου. Δεν μπορώ. Ναι, μπορείς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ποιος είπε ότι η ζωή είναι εύκολη? Κοίτα εμένα. Πάντα ήμουν μόνη. Και έχω μάθει ότι πρέπει να προχωράω μπροστά ό,τι και αν γίνεται. Εσύ όμως είσαι δυνατή. Εγώ δεν είμαι. Δεν είμαι δυνατός. Μου, θα ξεπεράσεις την αρρώστια σου. Την εγκατάλειψη της μητέρας σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είσαι δυνατός. Και εγώ δεν μπορώ να είμαι με κάποιον που δεν θέλει να είναι ευτυχισμένος. Περίμενε. Εντάξει. Θα πάω στους αγώνες. Πιλάρ, σε ευχαριστώ που ξεκαθάρισες τα πράγματα. Όχι, εγώ θα έπρεπε να σε ευχαριστήσω. Άκουσα τι απάντησες όταν σου είπανε να βοηθήσεις να αποβληθώ. Πραγματικά δεν μου άρεσε αυτό που έκανες, αλλά ποια είμαι εγώ να σε κρίνω? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πήρες τέτοιο ρίσκο για μια μηχανή. Ήταν ό,τι ήθελα περισσότερο τότε. Αυτό ήθελες περισσότερο? Ακόμα και από τους φίλους ή από κάποιο αγόρι? Θα ήθελα πολύ να είχα φίλους. Ή κάποιο δεσμό. Πολλές φορές βλέπω όλους εσάς να απολαμβάνετε πράγματα που εγώ δεν μπορώ να έχω, κατάλαβες? Πιλάρ, τι λες τώρα? Ο καθένας από εμάς αξίζει για αυτό που είναι, όχι για αυτό το που λες έχει. αυτό γιατί εσύ μπορείς να αγοράσεις ό,τι θέλεις και δεν έχεις ανάγκη να προσέχεις την κάθε δεκάρα που ξοδεύεις. Εντάξει, η οικογένειά μου αν είναι... συνεχίζεις να ψάχνεις ανάμεσα στο τι έχει ο καθένας και το τι είναι, θα ξεχάσεις και τη δική σου ζωή. Ναι, αλλά δεν το αντέχω. Δεν αντέχω το γεγονός ότι είμαι διαφορετική από εσάς. Όμως η ζήλια δεν θα σε βγάλει πουθενά, Πιλάρ. Αν είσαι απλός ο εαυτός σου, όλοι θα σε αγαπούν. Είσαι έξυπνο να κάνεις κακά πράγματα και χάζεις αν πρόκειται για τη ζωή σου. Περίμενε, πού πας? Δεν τρεκάρεις μήπως σου λείπει τίποτα? Από δίπλα μου πέρασες, μπορεί κάτι να σου βούτυξα. Άντε πήγαινε Για πες το. Στον αγύριστο! Ήμουνα διακοπές εκεί, μόλις γύρισα. Na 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 da da na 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 na. Έχασα κάτι. Όχι, τα καλύτερα μόλις αρχίζουν.
Αυτό που σου έγραψα σε εκείνη την κάρτα ήταν πολύ αληθινό. Δεν πρέπει να υποφέρεις. Άφησε με μόνη, Μπλας. Όχι, δεν μπορώ να σε αφήσω. Να σε αφήσω μόνη όταν εκείνος που εμπιστευόσουν περισσότερο από όλους σε πέταξε έτσι. Αν κάποιος σε κάνει να υποφέρεις, δεν έχει καρδιά. Μην το λες αυτό. Ναι, αλλά κάποιος πρέπει να σου το πει. Και θέλω να ξέρεις ότι μπορείς να μου έχεις εμπιστοσύνη. Δεν θέλω να είσαι μόνη σου, θέλω να σε βοηθήσω. Κανείς στον κόσμο δεν μπορεί να σε αγαπήσει όσο εγώ. Πίστεψέ με. Όταν κάτι δεν σου πάει καλά, οι ελπίδες σου πετούν μακριά, νιώθεις πως θα φτάσεις στα ωρία της τρέλας. Αν ακόμα πέσεις χαμηλά κι αν τα έχεις χάσει όλα πια, φτιάξε τη ζωή σου, κανένα μη φοβάσαι. Άλλαξε επιτέλους όνειρα, κι ακού τώρα τι σου λέει καρδιά. Κάνε μια αρχή, μια καινούρια αρχή. Ώρα να αλλάξεις με ήλιο η βροχή, να αγαπάς